γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να συνοδεύετε με το μπουζούκι ένα τραγούδι το οποίο είναι γραμμένο σε τσιφτετέλη. Άρα θα σας δείξω το ρυθμό τσιφτετέλη. Όταν λέμε να συνοδεύετε, εννοούμε να παίζετε την ώρα που κάποιος άλλος κάνει κάποιο σόλο ή την ώρα που εσείς ο ίδιος που παίζετε ένα τραγούδι θέλετε να συνοδέψετε τον εαυτό σας την ώρα που δεν έχει κάποιο θέμα το μπουζούκι στο κουπλέ ή στο ρεφρέν. Τη δουλειά αυτή συνήθως την κάνει η κιθάρα. Το τσιφτετέλη είναι ένας πολύ γνωστός ρυθμός και πάρα πολλά γνωστά ελληνικά κομμάτια είναι γραμμένα πάνω στη τσιφτετέλη, το οποίο το μετράμε σε 4 τέταρτα. Πάμε να το δείξουμε. Όλη η δουλειά γίνεται από το δεξί χέρι, οπότε δώστε προσοχή στο δεξί χέρι. Θα παίξουμε ένα ρε μινόρε και θα μετρήσουμε τώρα τέταρτο πώς πρέπει να παίξουμε. Θα παίξουμε το ισχυρό μέρος του μέτρου που είναι το 1 με την πένα κάτω και θα σας το λέω βήμα βήμα. Βέβαια θα το σπάσω το ρυθμό σε 8, όχι σε τέταρτα, για να το ακούσετε. Θα λέω 1, 2, γιατί 1 τέταρτο μπορεί να έχει και 2 αξίες μέσα. Θα καταλάβετε τώρα τι εννοώ. Την πένα κάτω και παίζοντας μόνο την νότα ρε, να σηκώνουμε την πένα προς τα επάνω με όλες τις χορδές. Να. Τώρα, στο 2 κάνουμε δι, αλλά δεν χτυπάμε τις χορδές. Στο ο σηκώνουμε το χέρι επάνω και χτυπάμε ξανά τις χορδές. Ο. Και τώρα κάνουμε τρι, α, κάτω όμως την πένα, 2 κάτω εδώ, 4. Πάμε να το δούμε λίγο με ροή, να καταλάβετε. 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι. Και αν παίξουμε 2-3 μέτρα κολλητά, ακούγεται αυτό. Είναι πάρα πολύ αργό τώρα, θα σας το δείξω σε λίγο πιο γρήγορο. Το έβαλα σαν παράδειγμα να ακούσετε πόσο αργά πρέπει να το μελετήσετε για να πάρει το χέρι τη ροή. Τώρα, το να παίξεις ένα φυσιολογικό τσιφτετέλη θα πρέπει να το παίξεις σε πιο γρήγορο ρυθμό και πρέπει να ακούγεται κάπως έτσι. Κάπως έτσι πρέπει να ακούγεται και αυτή είναι η βασική μορφή του ρυθμού τσιφτετέλη όταν κάνουμε συνοδεία. Αργότερα, όσο θα εξελισσόμαστε μουσικά και όσο θα μπαίνουμε πιο πολύ μέσα στο ρυθμό και στη μουσικότητά του και τη ρυθμικότητά του, θα δείτε ότι θα αρχίσετε οι ίδιοι με βάση αυτά που ακούτε στις ηχογραφήσεις να βάζετε και άλλα μέρη και άλλες πενιές ίσως στον αέρα για να το κάνετε πιο πλούσιο. Αυτά σχετικά με το τσιφτετέλη. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, να κάνετε ένα like και ένα subscribe για να με βοηθήσετε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!